στο Λάκη Λαζόπουλο. Παρασκευάσαμε κελί εδώ, κυρία Αλεξία. Εδώ, αυτό εδώ το σημείο εδώ πίσω, κύριε Βούρθη, να το κάνετε κελί, παρακαλώ πάρα πολύ. Γιατί αφού είπε ο κύριος Λαζόπουλος ότι δεν πρέπει να κάνουμε και κελιά, έχουμε ένα κοινό χώρο να κάνουμε και κελί. Τι άλλο θα ακούσουμε? Το ρωτήσαμε γι' αυτό πάλι, για να ακούσουμε. Μίλησε στο Θανάση Πάτρα στην εκπομπή Μέγκα Καλημέρα. Απάντησε σε όλα αυτά που είπε στο podcast του και που συζητήσαμε εμείς εδώ. Είναι λογικό ο Γιώργος Λιάγκας να ασχολείται με την επικαιρότητα. Απλά μην καταντήσει ιστορία να επηρεάζουν την έκβαση μια υπόθεση ή εκπομπή. Μου δώσε άδεια, Λάκη, ευχαριστώ. Μια στιγμή τώρα. Αυτό ο Λάκης Λαζόπουλος, παρότι διαφωνώ σε κάποια που λέει και θα πω ποια είναι, είναι σωστός. Είναι τουλάχιστον λέει μια άποψη σε λογικά πλαίσια. Δεν είπες αυτό όμως, Λάκη μου. Εχθές εγώ εξεμάνει εδώ και ο Τάσος πιο πολύ από μένα, διότι είπες να βγάλουμε και κελιά. Αν έχουμε βγάλει κάποιο πόρισμα, να το ξέρω. Δεν ξέρω τι, δεν βλέπω ποτέ άλλες εκπομπές στην τηλεόραση. Είχα αυτό το κακό συνήθεια από μικρός. Δεν βλέπω. Και δεν ξέρω τι κάνουν οι άλλοι. Τουλάχιστον εμείς, ό,τι με αφορά εδώ την αφεντιά μου και τα παιδιά εδώ, συναδέλφους, δημοσιογράφοι, όλοι είμαστε, το έχω ξαναπεί. Δεν έχουμε κανένα celebrity εδώ στο πάνελ ή στην ομάδα από πίσω τη δημοσιογραφική. Επιλογή είναι. Και το πληρώνουμε, είπαμε, στα μικρότερα κοινά που πιθανόν να θέλουν και λίγο το πιο ευτελές να δούνε και καλά κάνουν και το βλέπουν. Δεν το κρίνω εγώ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα όμως, άλλο αυτό που είπες χθες, βάλτε και κελιά στις εκπομπές, και άλλο αυτό που λες ότι όντως στην προσπάθεια να δώσουμε πληροφορία, μπορεί να δώσει και μια πληροφορία που δεν είναι απολύτως ακριβής, θα ζητήσει συγγνώμη, θα τη διασταυρώσει. Και στην υπεράσπιση υπερβάλλικα. Πιθανόν χάσει τιμόρους ή ιατροδικαστές, κάποιος να πει και μια βλακεία. Μέρη, έχει δίκιο, κύριε. Προφανώς έχει δίκιο. Επίσης, θα σου πω και κάτι. Όλοι έχουμε ένα μπούσουλα. Μην λέμε τώρα, μην κάνουμε τους Αγίους στην τηλεόραση. Τουλάχιστον ο ομιλών δεν κάνει τον Άγιο. Προσπαθώ με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, με αξιοπρέπεια και αισθητική, να κάνω τη δουλειά μου. Με τα λάθη και τα καλά μου. Όλοι όμως έχουμε ένα μπούσουλα. Βλέπουμε κάποια νούμερα και λέμε, τι θέλει ο κόσμος από εμάς. Αν πίστεψε με ο κόσμος από μένα ήθελε να του πέσω 3 ώρες survivor, για μένα είναι πιο εύκολο. Από το να καθόμαστε μέχρι τη 1 το βράδυ όλοι εμείς εδώ και να παίρνουμε τηλέφωνο και να μην κοιμόμαστε και να μιλάμε μεταξύ μας και να βρίσκουμε θέματα και καλεσμένους στο θέμα αυτό και πληροφορίες. Είναι πιο εύκολο να κόβω 5 φέτες από το survivor και να παίζω. Εύκολη τηλεόραση είναι αυτή. Έχω ακολουθήσει το δύσκολο δρόμο. Και δικαιώνει ο κόσμος την επιλογή αυτής της ομάδας και του σταθμού. Επίσης, δεν σημαίνει ότι όλες οι εκπομπές σε μία ζώνη είναι οι ίδιες. Αυτή η βλακεία που δέρνει το τελευταίο διάστημα, που λέει πρωινάδικα, μεσημεριανάδικα, απογευματικά, τι πάει να πει. Όποιος κάνει εκπομπή την ίδια ώρα, δηλαδή οι Αρβίλα κάνουν εκπομπή με επιτυχία 8 με 9. 8 με 9 τα άλλα κανάλια κάνουν σαντηρική εκπομπή. Όχι. Εμείς κάνουμε αυτή την εκπομπή. Επειδή μια άλλη εκπομπή πέσει στην ίδια ζώνη, είναι η ίδια εκπομπή. Ανοίξτε λίγο και δείτε. Και η πρωινή με λέει το πρωτοβγή και έκανε επανάσταση τότε στο Στάρο Μαλέλης, έπεσε απέναντι σε ενημερωτικά. Ίδια ζώνη ήταν. Ίδιες εκπομπές ήταν. Τι καραμέλα είναι αυτή, τι ευκολία είναι αυτή. Από σένα που είσαι φιέστατος, πολυτάλαντος και πολυπράγμων, δεν το περίμενα. Ειλικρινά σου μιλώ. Και σε εκτιμώ αφάνταστα. Πολύ, το λέω με αγάπη. Πραγματικά δηλαδή. Και με στεναχώρησες εχθές αυτό που είπες. Τώρα το έθεσα σε μια σωστή νομίζω βάση. Εν μέρει έχει δίκιο, γιατί Γιώργο, γιατί έθιξε ένα θέμα. Τώρα έχει τα δίκια του αυτό που λέει τώρα. Έθιξε λοιπόν το εξής θέμα. Σε ό,τι έχει να κάνει με κάποιες εκπομπές. Εξαιρείται βέβαια η συγκεκριμένη, όχι γιατί είναι η συγκεκριμένη εκπομπή, αλλά γιατί απαρτίζεται από δημοσιογράφους. Τι γίνεται τα τελευταία χρόνια, λόγω της επικαιρότητας και των αστυνομικών θεμάτων, τα οποία γνωρίζουμε όλοι ότι είναι θέματα που ενδιαφέρουν το κοινό, κάποιες εκπομπές εκλήθησαν να αλλάξουν τη σκαλέτα τους και να διαχειριστούν θέματα των οποίων το βάρος δεν μπορούσαν να το σηκώσουν. Γι' αυτό εν μέρη έχει δίκιο. Και φύγει, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, και το θέμα της εξειδίκευσης, Γιώργο. Εγώ δεν μπορώ να φέρω στις πλάτες μου το βάρος όλης της πρωινής ζώνης. Αν μια άλλη εκπομπή στην πρωινή ζώνη δεν μπορεί να αντιμετωπίσει ένα θέμα, δεν θα το πληρώσω εγώ. Δεν είναι σωστό όπως το έφυξε ο κύριος Λαζόπουλος. Τι πάει να πει αυτό το πράγμα? Γιατί δεν είναι δυνατόν άνθρωποι που μέχρι πρώτος κάλυπταν θέματα lifestyle να ασχολούνται τώρα με βαριά επικαιρότητα. Επίσης, Λάκη, να πω και αυτό που πήγα να πω πριν και δεν το ολοκλήρωσα. Έχουμε ένα μπούσουλα. Βλέπουμε πραγματικά τι θέλει ο κόσμος και τι δεν θέλει από τον καθένα από εμάς. Και ακολουθούμε αυτό που θέλει ο κόσμος. Με την ευκολία και τη δυσκολία. Σου είπα, από μένα ο κόσμος θέλει πιο δύσκολα πράγματα. Για το εύκολο θα ήταν να θέλει ο κόσμος από μένα 3 ώρες survivor. Έχεις κάνει αλήθεια, την επιλογή δεν σου. Θέλει αυτό ο κόσμος από μένα, αυτό μου δείχνει στα νούμερα, θέλει κάτι άλλο από μένα. Αυτό τι είναι να κάνω. Μακάρι να μου θέλει το εύκολο. Ειλικρινά θα δούλευα λιγότερο. Μία ώρα θα έφευγα, φυλάκια. Γεια σας. Όταν εσύ λοιπόν έβλεπες τα νούμερα και ασχολιώσουν κάθε εβδομάδα με την. Πώς λένε, Ντενίση. Κάθε εβδομάδα με τον Κούλι. Προφανώς πουλάγε. Δεν πουλάγε.
Δεν σου πούλαγε, γιατί αιμονικός δεν είσαι επανέξυπνος. Και δεν έχεις ανάγκη, γιατί είσαι πετυχημένος. Για να είσαι αιμονικός. Η κομπλεξική είναι αιμονική. Εσύ δεν είσαι κομπλεξικός. Έβλεπες τι θέλει ο κόσμος από σένα και το ακολουθούσε. Από εμάς θέλει ενημέρωση. Να πάμε να του δώσουμε κουτόχορτο.